Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε Neo 2 FPV, αλλά με το, δεν ξέρω πώς να το πω, αυτόματο FPV. Τέλος πάντων, όχι manual, όπως βλέπετε κρατάω το άλλο το χειριστήριο. Είναι ο εύκολος τρόπος για να πετάξουμε FPV και θα το δείξουμε και αυτό. Ίσως κάποιοι, και λογικό είναι, γιατί για να πετάξεις manual χρειάζεται χρόνο και χρειάζεται και πολλή προπόνηση στον υπολογιστή πριν βγεις έξω και τα λοιπά, πιο εύκολα να κάνεις λάθη. Αυτός ο τρόπος που έχει βρει η DJI είναι ένας πολύ εύκολος τρόπος για να πετάξουμε FPV, να έχουμε τα πλάνα του FPV γρήγορα και χωρίς να θέλουμε βασικά καθόλου προπόνηση. Απλά μόνο να δούμε πώς λειτουργεί. Οπότε πάμε να τα συνδέσουμε, να απογειωθούμε και να πάρουμε μερικά πλάνα FPV με το χειριστήριο αυτό της DJI. Πάμε. Είμαστε έτοιμοι, συνδεδεμένοι. Όπως βλέπετε και η τελίτσα είναι από το χειριστήριο και μας λέει κάτω δεξιά, όπως καθαρά, κάτσε να κλείσω λίγο το παράθυρο εδώ πέρα, παιδιά, γιατί ψιλοφυσάει και είναι κρύος ο αέρας. Λοιπόν, λέει make sure surrounding area is safe and press lock button twice to start the propellers. Άρα πρέπει να πατήσουμε το lock button, το οποίο είναι, ποιο είναι, είναι το κόκκινο αν θυμάμαι καλά, 2 φορές, και press and hold the lock button to take off. Άρα πατάμε και κρατάμε πάλι το πορτοκαλί, το lock button, για να απογειωθεί. Δορυφόρους έχουμε? Και απογειώθηκε. Return to home έγινε, press accelerator lightly. Μας λέει, εντάξει, εδώ είναι για να γυρνάει, να στρίβει, ωραία. Και αν το πατήσουμε καλά, αν δείτε, αν τώρα κουνάω δεν το βλέπετε εσείς, κουνάω το stick αλλά δεν κάνει τίποτα. Ίσως πάνω κάτω μόνο κάνει από ό,τι βλέπω. Αριστερά δεξιά δεν κάνει. Για να κάνει αριστερά δεξιά πατάω λίγο εδώ τη σκανδάλη πριν την πατήσω ολόκληρη και προχωράει. Πάμε τώρα, είναι πολύ απλό παιδιά, δεν νομίζω αν θέλω. Απλά πατάω το σκανδάλι και φύγαμε. Και μετά μετακινώ το stick για να πετάξουμε. Όπως βλέπετε είναι τουλάχιστον πανεύκολο. Απλά πρέπει να το μάθουμε και αυτό λίγο. Οι κινήσεις πρέπει να είναι μαλακές και να ξέρουμε πώς αντιδράει. Όπως βλέπετε περνάω να πάμε σε εκείνο το εμπόδιο. Έχει μια πόρτα εκεί πέρα, στην οποία με manual κάθε φορά διστάζω, αλλά νομίζω εδώ, εντάξει, έτσι και έτσι. Έχουμε το νου μας και στην μπαταρία, στο Neo, το έχουμε ξαναπεί. Εν τω μεταξύ, με πόσο πάμε? Πάμε 8 μέτρα το δευτερόλεπτο. Δεν θυμάμαι, για κάτσε να έρθω λίγο πιο κοντά, δεν θυμάμαι, αυτό που ακούσατε τώρα να παίρνει μπρος είναι ο ανεμιστήρας στα γυαλιά, το anti-fog. Δεν θυμάμαι αν μπορώ να το πάω, ή μάλλον όχι αν μπορώ, πώς μπορώ να το πάω σε sport mode. Motion controller, gimbal, beginner όχι, motion mode button είναι εκεί πέρα, άρα το πατάμε μία φορά και αλλάζει σε sport mode. Για να δούμε, πατάμε μία φορά sport mode και τώρα θα πηγαίνει πιο γρήγορα. Ναι, πάει πιο γρήγορα. Ναι, πάει. Πριν ήταν κολλημένο στα 8, τώρα έχει πάει στα 10. Έχει και ένα μικρό αέρα ο οποίος μπορεί να επηρεάζει, αλλά γενικώς όπως βλέπετε είναι FPV πτήση με εύκολο τρόπο. Το θέμα είναι να το συνηθίζεις και να ξέρεις πώς χειρίζεται αυτό. Είναι κάτι πολύ εύκολο, σίγουρα είναι πιο εύκολο από το manual mode, σίγουρα. Βέβαια λίγο περιοριστικό θα έλεγα, εγώ έτσι νιώθω ότι με περιορίζει λιγάκι. Απ' την άλλη κάποιος άλλος μπορεί να το βλέπει διαφορετικά, ότι δεν περιορίζει, ίσα ίσα αυτό ας πούμε σε manual με δυσκολεύει εμένα, παρόλο που είναι μεγάλο άνοιγμα, με δυσκολεύει λιγάκι. Εδώ όπως βλέπετε περνάω κανονικά από μέσα χωρίς να συμβαίνει κάτι. Τώρα έρχομαι ξανά εδώ και πάμε εδώ, ας κάτσουμε, πάμε λίγο για να στρίψουμε και πάμε στα γυαλιά και αν κατεβάσω πρέπει να έχει και το, όχι αυτό είναι οι ρυθμίσεις, πρέπει να έχει και το easy acro παιδιά. Οπότε εμφανιστήκαν όπως βλέπετε αριστερά
οι επιλογές για το Easy Acro. Τώρα, για να τα διαλέξουμε, έχει μια ροδελίτσα το χειριστήριο, το motion controller, και πάρα πολύ απλά διαλέγουμε, πηγαίνουμε μάλλον διαφορετικά εδώ πέρα και αλλάζουμε τι θέλουμε να κάνουμε, slide, 180 drift ή flip. Πάμε όμως να συνεχίσουμε την πτήση μας. Το Easy Acro το έχουμε δείξει και στο Avata 2, οπότε θα σας βάλω ένα link για να δείτε αναλυτικά πώς γίνεται. Το έχουμε δείξει πάρα πολύ αναλυτικά. Απλά στο Neo 2 έχει πιο περιορισμένες επιλογές για κόλπα. Είναι πολύ εύκολο, παιδιά, να πετάξετε. Το βίντεο αυτό γίνεται κυρίως για να δείτε πόσο εύκολο είναι να πετάμε FPV στυλ, ας πούμε, με το motion controller. Μισό λεπτό να βγω να προσγειωθούμε. Όπως είδατε λοιπόν, πετάξαμε το DJI Neo 2 σε FPV mode αλλά με το motion controller. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ απλό και ο καθένας μπορεί να πάρει εύκολα και εντυπωσιακά πλάνα FPV με αυτό το setup. Δηλαδή γυαλιά, motion controller και Neo 2. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!